Νηστεύετε τη Μεγάλη Εβδομάδα? Δείτε πώς μπορείτε να διατηρήσετε τους μύες σας. Αυτές τις μέρες, πολλοί από εσάς ακολουθούν την νηστεία. Είναι μια όμορφη περίοδος πνευματικής συγκέντρωσης, αλλά μπορεί να φέρει και κάποιες προκλήσεις για το σώμα. Ειδικά όσο αφορά τη διατήρηση του μυϊκού ιστού. Σωστά! Όταν μειώνουμε τις ζωικές πρωτεΐνες και σε περιόδους με λιγότερες θερμίδες, το σώμα μπορεί να χρησιμοποιήσει μέρος του μυϊκού ιστού για ενέργεια. Εδώ ακριβώς μπορεί να βοηθήσει η γυμναστική EMS, η οποία ενεργοποιεί ταυτόχρονα πολλές μυϊκές ίνες σε πολύ σύντομο χρόνο. Όταν συνδυάζεται σωστά με φαγητό, βοηθά στη διατήρηση του μυϊκού ιστού, ακόμα και όταν το σώμα βρίσκεται σε ήπιο ενεργειακό έλλειμμα. Το καλό είναι ότι μία προπόνηση EMS διαρκεί μόνο 20 λεπτά. Δεν χρειάζεται να κάνετε πολύ ώρες προπονήσεις που μπορεί να σας εξαντλήσουν αυτές τις μέρες. Το σώμα δουλεύει αποτελεσματικά σε ελάχιστο χρόνο. Επιπλέον, η γυμναστική EMS είναι ήπια στις αρθρώσεις και προσαρμόζεται στο επίπεδό σας. Ενεργοποιεί βαθύτερους ιστούς χωρίς να χρειάζεται να σηκώνετε βάρη ή να τρέχετε. Επίσης, όταν η γυμναστική και το φαγητό συνδυάζονται, τα αποτελέσματα πολλαπλασιάζονται. Κατά την νηστεία, εστιάζουμε σε φυτικές πηγές πρωτεΐνης, όσπρια, όπως φακές, ρεβίθια και φασόλια, μανιτάρια, ξηρή καρπή και σπόροι μπορούν να υποστηρίξουν τις ανάγκες σας. Για καλύτερα αποτελέσματα, προσπαθήστε να συνδυάσετε διαφορετικές πηγές σε κάθε γεύμα. Για παράδειγμα, φακές με ρύζι ή μανιτάρια μαζί με ξηρούς καρπούς. Έτσι παίρνετε μεγαλύτερη ποικιλία αμινοξέων κατά τη διάρκεια της νηστείας. Και εδώ η γυμναστική EMS γίνεται πολύτιμος σύμμαχος. Βοηθά το σώμα να χρησιμοποιήσει πιο αποτελεσματικά τις πρωτεΐνες που προσλαμβάνετε. Η προσθήκη της γυμναστικής EMS βοηθάει στη μείωση της απώλειας του μυϊκού ιστού. Δεν χρειάζεται υπερβολική προσπάθεια. Ακόμα και μία προπόνηση την εβδομάδα αυτές τις μέρες μπορεί να κάνει σημαντική διαφορά στη διατήρηση της φόρμας σας. Να θυμάστε ότι η νηστεία είναι προσωπική πορεία. Με σωστή προσέγγιση στο φαγητό και έξυπνες σύντομες προπονήσεις, όπως η γυμναστική EMS, μπορείτε να διατηρήσετε ή να ενισχύσετε το μυϊκό ιστό και την ενέργειά σας. Έτσι, στο τέλος της Μεγάλης Εβδομάδας θα νιώθετε πιο δυνατοί και πιο ισορροπημένοι, τόσο σωματικά όσο και πνευματικά. Αν θέλετε να δείτε πώς μπορεί να ενταχθεί η γυμναστική EMS στη δική σας ρουτίνα αυτές τις μέρες, επικοινωνήστε μαζί μας. Είμαστε εδώ για να σας βοηθήσουμε με ασφάλεια και σεβασμό στις ανάγκες σας. Καλό Πάσχα και καλή Ανάσταση!